και να σκάρω από το κλόπ, that's my best. Λέει πως κρυώνει ο λαιμός, βοηθήτω εσύ. Λίγο το καημό μου μες στη Sprite είναι dead. Είμαι μέση, άμα το πετύχει. Για να δούμε τι συμβαίνει στον κόσμο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαι η Μαρία Ελένη Κεσκυλίδου και πάμε να δούμε μαζί τα νέα της ημέρας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του BBC που αρχίζει αμέσως τώρα. Εντοπίστηκε η 23χρονη Μαριάνθη Σαλτίδου να αιωρείται στο διάστημα. Έχουμε απευθείας σύνδεση από τα κεντρικά της NASA. Χρήστο, πάμε να δούμε το πλάνο. Είναι κανείς εδώ? Έχω χαθεί. Κάποιος? Τι συμβαίνει στην πραγματικότητα όμως, φίλες και φίλοι? Πώς αιωρείται? Υπάρχει βαρύτητα στο διάστημα? Αυτό θα μας το απαντήσει ο ειδικός επιστήμονας Άλμπερτ Νεφτόνογλου. Χρήστο, πάμε να συνδεθούμε απευθείας. Καλησπέρα σας. Θα προσπαθήσω να απαντήσω όσο πιο απλά μπορώ για να μας καταλάβουν οι αγαπημένοι μας τηλεθεατές. Η βαρύτητα λοιπόν. Η βαρύτητα είναι μια δύναμη που προσελκύει τα αντικείμενα το ένα προς το άλλο. Στη γη αυτή η δύναμη μας κρατά στο έδαφος και κάνει τα αντικείμενα να πέφτουν όταν τα αφήνουμε από τα χέρια μας. Στο διάστημα, η βαρύτητα εξακολουθεί να υπάρχει, αλλά είναι πιο αδύναμη όσο απομακρυνόμαστε από μεγάλα αντικείμενα όπως οι πλανήτες και τα αστέρια. Ένα απλό πείραμα, κυρίες και κύριοι, που μπορούμε να κάνουμε στο σπίτι για να δούμε πώς λειτουργεί η βαρύτητα είναι το εξής. Έχουμε δύο αντικείμενα διαφορετικού βάρους. Συγκεκριμένα εδώ έχουμε ένα νεκταρίνι και ένα στυλό. Τα κρατάμε στο ίδιο ύψος ενώ βρισκόμαστε πάνω από μια επίπεδη επιφάνεια. Αφήνουμε και τα δύο αντικείμενα να πέσουν ταυτόχρονα. Παρατηρούμε ότι και τα δύο αντικείμενα πέφτουν στο έδαφος ταυτόχρονα, ανεξάρτητα από το βάρος τους. Αυτό δείχνει ότι η βαρύτητα τραβά όλα τα αντικείμενα προς τη γη με τον ίδιο τρόπο. Αυτό ήταν το σημερινό δελτίο ειδήσεων. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ.